Καλησπέρα φίλοι και φίλες. Σήμερα θα ασχοληθούμε με ακόμα έναν ηλεκτρονικό διαμεσολαβητή ή e-wallet, όπως έχει συνηθίσει να λέγεται. Τι είναι τα e-wallets λοιπόν? Είναι ηλεκτρονικά πορτοφόλια, ηλεκτρονικές τράπεζες που σχεδιάστηκαν με βάση τη φιλοσοφία ότι κάθε άτομο που διαθέτει ένα λογαριασμό email μπορεί να διαθέτει ταυτόχρονα και ένα ηλεκτρονικό πορτοφόλι συνδεδεμένο με το email αυτό. Είναι απαραίτητα για τις συναλλαγές μας στο διαδίκτυο, είτε πρόκειται για κατάθεση, είτε για ανάληψη, είτε για μεταφορά χρημάτων. Η εγγραφή σε όλα αυτά είναι δωρεάν. Σήμερα λοιπόν θα δούμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε έναν λογαριασμό και να συνδέσουμε μία κάρτα με έναν από αυτούς τους ηλεκτρονικούς διαμεσολαβητές, τον πολύ γνωστό Payza. Πληκτρολογούμε λοιπόν τη διεύθυνση payza.com και πατάμε Enter και βρισκόμαστε στην αρχική σελίδα του Payza. Εφόσον πρόκειται για καινούργιο λογαριασμό, πατάμε Sign Up, κάνουμε κλικ στο Sign Up, ή αν έχουμε ήδη λογαριασμό μπορούμε να μπούμε από το Login και να δούμε το λογαριασμό μας. Πληκτρολογούμε λοιπόν, κάνουμε κλικ στο Sign Up. Διαλέγουμε έναν από τους τρεις λογαριασμούς, μπορούμε να διαλέξουμε και το Starter. Από ό,τι βλέπουμε ο Personal είναι δωρεάν και έχει περισσότερες επιλογές και είναι αυτό που μας προτείνει και το Payza. Διαλέγουμε τη χώρα Greece στην Ελλάδα ή αν βρισκόμαστε σε άλλη χώρα, τη χώρα της κατοικίας μας. Επιλέγουμε λοιπόν το επιθυμητό επίπεδο εγγραφής. Αν πρόκειται για επιχείρηση πάμε στο Business, αν πρόκειται για κάτι πιο απλό, πολύ πιο απλό, πάμε στο Starter. Αυτή τη στιγμή θα επιλέξουμε το Personal Account. Κάνουμε κλικ στο Select. Εδώ λοιπόν ερχόμαστε σε τρία βήματα, θα ολοκληρώσουμε τη διαδικασία από ό,τι βλέπετε, Step 1, 2 και 3. Θα συμπληρώσουμε τα στοιχεία μας και θα πάμε στο επόμενο βήμα. Συμπληρώσαμε τα στοιχεία μας, το όνομα δεν έχει καμία ιδιαιτερότητα, το επίθετο, την διεύθυνσή μας, πόλη, περιοχή Θεσσαλία, Μακεδονία, Ήπειρος, τον ταχυδρομικό κώδικα. Επιλέγουμε την Ελλάδα, είναι προεπιλεγμένη ήδη. Εδώ βάζουμε το κινητό μας τηλέφωνο. Αν επιλέξουμε κάποια κατηγορία επαγγέλματος, αν μας ταιριάζει κάπου από αυτές βάζουμε, αν βρίσκουμε κάποια που να ταιριάζει, αλλιώς βάζουμε other, άλλη εργασία δηλαδή. Και το ίδιο και στην κατηγορία επαγγέλματος, αν είσαι υπάλληλος δηλαδή, αν είσαι φοιτητής, άνεργος, αν είσαι homemaker, αν είσαι δηλαδή κάνεις δουλειά σπιτιού. Επιλέγουμε και την ημερομηνία γέννησής μας και κάνουμε κλικ στο επόμενο βήμα. Στο επόμενο βήμα βλέπουμε χρειάζεται το email μας, ένα password, ένα τετραψήφιο κωδικό και μία ερώτηση και απάντηση ασφαλείας εάν ξεχάσουμε το λογαριασμό μας. Έχω συμπληρώσει ήδη το email, το password. Έχουμε ξαναβάλει το password, μάλλον λάθος το ξανάβαλα. Θα το ξαναγράψω. Το ξανάγραψα. Επιλέγουμε ένα τετραψήφιο κωδικό για τις συναλλαγές μας. Είναι για επιπλέον ασφάλεια. Ξαναγράφουμε από κάτω το επιπλέον το PIN, το δεύτερο τετραψήφιο PIN. Εδώ διαλέγουμε μία ερώτηση και μία απάντηση, γράφουμε από κάτω, ασφαλεία σε περίπτωση που ξεχάσουμε τον κωδικό για να μπορούμε να τον επαναφέρουμε. Και εδώ στην εικόνα βάζουμε τα στοιχεία όπως τα βλέπουμε στην εικόνα από πάνω. Κάνουμε κλικ ότι έχουμε διαβάσει τους κανονισμούς του Payza και συμφωνούμε και κάνουμε κλικ στο Final, τελευταίο βήμα. Συγχαρητήρια, ο λογαριασμός μας είναι έτοιμος. Χρειάζεται να δούμε το email μας για να επιβεβαίωσουμε το λογαριασμό. Είπαμε ότι όλα τα ηλεκτρονικά πορτοφόλια θέλουν επιβεβαίωση του λογαριασμού, ότι υπάρχει αυτός ο λογαριασμός, το email. Ανοίγουμε σε μία άλλη καρτέλα το λογαριασμό μας. Βρίσκουμε το email που μας έχει έρθει από το Payza. Ψάχνουμε και στα ανεπιθύμητα αν δεν έχει έρθει εδώ καμιά φορά, λίγο σπάνιο βέβαια. Ανοίγουμε το email και βλέπουμε εδώ στο email έχει ένα link που πρέπει να το πατήσουμε για να ενεργοποιήσουμε το λογαριασμό μας. Κάνουμε κλικ στο σύνδεσμο αυτό και
έχουμε μπει στο λογαριασμό μας, έχει ενεργοποιηθεί ο λογαριασμός μας. Για να μπορέσουμε όμως να πληρώσουμε κάποιον, θα πρέπει ή να μας πληρώσει κάποιος και να τα βγάλουμε τα λεφτά να τα φέρουμε τα λεφτά στο λογαριασμό μας, θα πρέπει να συνδέσουμε έναν τραπεζικό λογαριασμό ή μία πιστωτική ή χρεωστική κάρτα. Αυτό θα δούμε στο επόμενο βήμα. Κάνουμε κλικ στο βελάκι και εδώ πέρα μπορούμε My Credit Cards Add, μπορούμε να προσθέσουμε πιστωτικές ή χρεωστικές κάρτες ή μπορούμε να συνδέσουμε έναν λογαριασμό ταμιευτηρίου που έχουμε στην Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή θα συνδέσουμε μία χρεωστική κάρτα της Πειραιώς. Κάνουμε κλικ στο My Credit Cards και συμπληρώνουμε τα στοιχεία, το όνομα, το επίθετο, μάλλον είναι προκαθορισμένα ήδη το όνομα και το επίθετο, αν θέλουμε τα αλλάζουμε. Επιλέγουμε την κάρτα που θέλουμε να βάλουμε, μάλλον δεν μπορούμε να τα αλλάξουμε το όνομα και το επίθετο, είναι προκαθορισμένα. Βάζουμε το 16ψήφιο αριθμό κάρτας, τον μήνα λήξης και την χρονιά λήξης και κάνουμε κλικ στο Next. Στο επόμενο είναι η επιβεβαίωση των στοιχείων μας, βλέπουμε αν είναι όλα σωστά. Να πω εδώ ότι το Payza δεν δέχεται Mastercard, δέχεται μόνο Visa κάρτες, χρεωστικές είτε πιστωτικές. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τα στοιχεία της κάρτας, ότι συμφωνούμε με τους όρους και τις προϋποθέσεις και κάνουμε κλικ στο Submit. Εδώ μας λέει ότι έχει προσθεθεί επιτυχώς στο προφίλ μας και μπορούμε να φορτώνουμε το λογαριασμό μας στο Payza από αυτή την κάρτα μέχρι $500 το μήνα. Εάν κάνουμε επιβεβαίωση της κάρτας μπορούμε να κάνουμε μέχρι $1000. Πάμε στο πρώτο βήμα εδώ πέρα που λέει Validate your card. Να επικυρώσουμε την κάρτα. Η επικύρωση της κάρτας γίνεται, όπως είπαμε, μία μικρή χρέωση, $1 έως $2 και μας έρχεται ένας στο λογαριασμό μας, βλέπουμε την αντίστοιχη, την καθαρή χρέωση που μας έκανε και η εταιρεία μας ρωτάει πόσο μας χρέωσε, δηλαδή θέλει τα 3 τελευταία, το ακριβές ποσό που χρεώθηκε η κάρτα μας. Πατάμε το Validate Card. Εδώ μας λέει ότι η διαδικασία της επικύρωσης, επειδή είναι καινούριος λογαριασμός, χρειάζεται να γίνει θα ενεργοποιηθεί μετά από 24 ώρες. Δηλαδή αυτή η επιλογή να κάνουμε επικύρωση της κάρτας μας θα γίνει μετά από 24 ώρες, οπότε την επόμενη μέρα μπαίνουμε στο λογαριασμό μας, πηγαίνουμε στις κάρτες και πατάμε το Validate, μας βγαίνει αυτή η οθόνη. Πατώντας Validate your credit card, η εταιρεία θα μας χρεώσει ένα μικρό ποσό στην κάρτα μας. Μετά από 2-3 μέρες που θα είναι διαθέσιμη η απόδειξη συναλλαγής στην κάρτα μας, θα δούμε το ακριβές ποσό. Οπότε ερχόμαστε πάλι στο λογαριασμό εδώ, πηγαίνουμε στην κάρτα, στο Validate και βάζουμε το ακριβές ποσό που μας χρέωσε. Και πιστοποιείται η κάρτα και είμαστε πλέον πλήρως επικυρωμένοι. Αυτή ήταν η διαδικασία. Εδώ είναι πηγαίνουμε στο Home, βλέπουμε την κεντρική σελίδα, ότι είναι 0 ευρώ ο λογαριασμός μας και τις τελευταίες κινήσεις. Ευχαριστώ.